Λοιπόν, bitcoin. Λοιπόν, φίλοι μου, ορισμένοι από εδώ μέσα, δεν ξέρω ρε παιδιά τι έχετε στο μυαλό, άχυρο έχετε. Λες και εγώ, εάν κερδίσετε ή εάν χάσετε, τα λεφτά θα τα βάλω στην τσέπη μου. Λες και έχω κανένα όφελος εγώ να χάσει κάποιος. Λοιπόν, όχι βέβαια. Σαφώς και προσπαθώ να βοηθήσω. Έτσι, το ότι δεν έπιασα την ακριβέστατη κορυφή στα 40 που εγώ πίστευα και πήγε στα 50, δεν σημαίνει κάτι αυτό. Όπως εσείς, όταν ανέβαινε το bitcoin, να πάρουμε, βάλε και εδώ, βάλε και άλλο. Όχι μόνο το bitcoin και τα υπόλοιπα shitcoins. Και πάρε και ξαναβάλε και ξέρω οτιδήποτε άλλο. Γιατί πήγαινε πάντα πάνω όταν βάζατε. Καμιά φορά σας πήγαινε και κάτω. Ξαναβάζατε. Όχι, ρε γάμο, το πήγε κάτω, ξαναβάζω. Ακριβώς το ίδιο κάνω κι εγώ, αλλά το κάνω από την ανάποδη. Έτσι, και κάτι άλλο. Στα 40, όσοι πουλήσαμε τα λεφτά, τα τσεπώσαμε. Έτσι, άλλο αριθμοί. Εσύ μπορεί να κερδίζει τώρα και να λες, μεγάλα πάμε πάνω, αεροπλάνο όλα. Ναι, αεροπλάνο όλα. Αλλά αριθμοί, εικονικά, όχι πραγματικά. Όσοι πουλήσατε 40,